Γεια σου και καλώς ήλθες στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που ακούγεται τρομακτικό, αλλά είναι και εντυπωσιακά αποτελεσματικό. Την απόλυτη νηστεία με νερό. Δηλαδή δεν τρως τίποτα, μόνο νεράκι. Καμία κλεφτή μπουκίτσα, κανένας καφές, ούτε καν ένα αμύγδαλο. Πριν τρομάξεις, άκουσέ με. Το είχε πάρει άλλωστε σκηνή Κορδόνη και ο Πυθαγόρας. Και θα σου αποκαλύψω και την προσωπική μου ιστορία, πώς ήρθε και με βρήκε κάποτε με το ζόρι, προκειμένου να πάρω πτυχίο αυτή η απόλυτη νηστεία. Ναι. Και όμως, μείνε συντονισμένος, γιατί σου έχω εξαιρετικές αποκαλύψεις. Γεια σου, είμαι η Μέρη Μάρκο, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της κοσμοενεργειακής θεραπευτικής. Μια σύγχρονη άειλης τεχνολογίας που φέρνει τις ενεργειακές θεραπείες και τη συμπληρωματική ιατρική λίγο πιο κοντά στην ψυχή σου. Πάμε κατευθείαν στο σημερινό θέμα. Αυτή η ιστορία πηγαίνει πραγματικά πολύ πίσω και ξεκινάει από την εποχή που ο κόσμος ούτε πολύ φαγητό είχε στη διάθεσή του και ούτε μπορείς να πεις πως έτρωγε και τίποτα σκουπίδια. Δεν είναι λοιπόν μια μόδα του TikTok, το υπόσχομαι. Η νηστεία με νερό υπάρχει εδώ και χιλιάδες χρόνια. Η πρακτική της παρατεταμένης νηστείας έχει τις ρίζες της στην αρχαιότητα. Ο Πυθαγόρας νήστευε πριν διδάξει. Ο Πλάτωνας και ο Σωκράτης λέγεται ότι νήστευαν για πνευματική διάβγεια. Στην Ινδία, ο Μαχάτμα Γκάντι έκανε γνωστή την νηστεία ως πολιτική και ηθική πράξη και τελικώς ο ξενιστικωμένος αυτός έριξε ενεργειακή βόμβα στη Μεγάλη Βρετανία και την τίναξε. Στην ιατρική του 19ου και του 20ου αιώνα, ιατροί όπως ο Δόκτωρ Χένρι Τάνερ στην Αμερική το 1880 έκαναν πολυήμερες νηστείες δημόσια για να αποδείξουν ότι μπορεί να θεραπεύσουν χρόνιες παθήσεις. Σοου με κοινό δηλαδή, από τότε οι Αμερικάνοι το είχαν, τέλος πάντων με την υπερέκθεση. Οι Ρώσοι επιστήμονες έκαναν από τις αρχές του 1926 συγκεκριμένα πειράματα, ώστε να μάθουν με σιγουριά τις χρήσιμες φάσεις και τον ακριβή χρόνο θεραπείας διαφόρων ασθενειών. Η σύγχρονη θεραπευτική νηστεία αναβιώνει στη Δυτική Ευρώπη από τον 20ο αιώνα με γιατρούς όπως ο Δόκτωρ Ότο Μπούτσιγκερ στη Γερμανία, ενώ πρόσφατα έχει συνδεθεί με τον τομέα της μεταβολικής υγείας και της μακροζωίας. Υπάρχουν σήμερα επίσημα κέντρα στη Ρωσία, τη Γερμανία, την Ελβετία και την Αμερική, όπου κάποιος νηστεύει περισσότερες από 7 ημέρες υπό ιατρική παρακολούθηση ασφαλώς. Φανταστείτε, φίλοι μου, πόσο χρήσιμη και αποτελεσματική είναι αυτή η πρακτική που λες και το ψωμί ψωμάκι και από πάνω πληρώνεις και ένα σωρό λεφτά. Το 2009 ήμουν φοιτήτρια της κοσμοενεργειακής θεραπευτικής και είχε έρθει η ώρα να ολοκληρώσω το μάστερ μου. Αφού πρώτα κατέθεσα την εργασία μου, στη συνέχεια μου έστειλαν ημερομηνία προκειμένου να επισκεφθώ τη σχολή μου, ώστε να ολοκληρωθεί και το πρακτικό μέρος, παίρνοντας συντονισμό σε πολλές ηλεκτρομαγνητικές συχνότητες ταυτόχρονα και μαθαίνοντας ασφαλώς τις λεπτομέρειες της εφαρμογής τους. Υπήρχε όμως μία υποχρέωσή μου που θα την αποκαλύψω λίγο πιο κάτω, η οποία δεν μου είχε αποκαλυφθεί τον προηγούμενο καιρό των σπουδών μου. Ο ταυτόχρονος συντονισμός στο ίδιο στο σώμα με 43 πανίσχυρες ηλεκτρομαγνητικές ενεργοπληροφοριακές συχνότητες, όσο φυσικές κι αν είναι, όσο κι αν προέρχονται από το περιβάλλον μας, δεν πάβει να δημιουργούν κυριολεκτικά μια νέα δόνηση στον οργανισμό. Για να γίνει κατανοητό καλύτερα περί τίνος πρόκειται, ας πούμε πως είναι σαν να χρειάζεται να εγκαταστήσεις 43 καινούργια application στο κινητό σου. Για να μπορέσει να γίνει αυτό, χρειάζεται το κινητό σου να είναι καθαρό και να έχει πολύ μεγάλο χώρο. Έτσι και ο οργανισμός μου, για να μπορέσει να δεχθεί όλον αυτόν τον όγκο data, θα λέγαμε, χωρίς παρατράγουδα, έπρεπε να είναι καθαρός και δυνατός. Ζητήθηκε από μένα λοιπόν και τους συμφοιτητές μου να κάνουμε μια πλήρη νηστεία τουλάχιστον 3 ημερών μόνο με νερό. Ξεκίνησα περίπου 4 ημέρες πριν και καθώς μείωνα την τροφή μου, ήρθε και η ώρα που για 3-24 ώρα δεν έφαγα το παραμικρό, παρά μονάχα έπινα τουλάχιστον 2 με 2,5 λίτρα νερό την ημέρα. Την 4η μέρα ξεκίνησαν οι συντονισμοί μου, ενώ η τροφή μου συνέχιζε να είναι ελάχιστη και αφορούσε χυμούς φρούτων
σε περιορισμένη ποσότητα και κάποιες πολύ ελαφρές σούπες. Δεν μπορώ να σας περιγράψω την έκπληξή μου. Αν εξαιρέσεις πραγματικά το πρώτο 24ωρο της απόλυτης νηστείας, τις επόμενες ημέρες δεν πεινούσα καθόλου. Επίσης, όσο κράτησε αυτή η διαδικασία της νηστείας και της ολιγοφαγίας, δημιουργήθηκε σε μένα μια απίστευτη πνευματική και νοητική διάβγεια, ενώ οι δυνάμεις μου είχαν αυξηθεί τουλάχιστον κατά 40%. Δεν μπορούσε να πει κανείς ότι αυτό ήταν λογικό να οφείλεται μόνο στο συντονισμό με τις συχνότητες. Και σίγουρα βέβαια έπαιξε και αυτό το ρόλο του. Όμως, ξαναδοκίμασα αυτή την πρακτική άλλες 2 φορές στη ζωή μου και διαπίστωσα ακριβώς το ίδιο. Από τότε δεν το ξαναέκανα ποτέ πια, γιατί στα αλήθεια είναι πολύ δύσκολο στην εφαρμογή του. Κανονικά, πρέπει να μην κάνεις τίποτα εκείνες τις ημέρες. Να μην εργάζεσαι, να είσαι στο χώρο σου, αν είναι δυνατόν μόνος σου, δίχως παρέες και άλλες περισπάσεις, να μην ασχολείσαι με το ίντερνετ και τον έξω κόσμο και γενικότερα να φροντίζεις να βρίσκεσαι σε κατάσταση ηρεμία, κάνοντας ευχάριστα πράγματα για σένα. Τόσο οι παγκόσμιες μελέτες, όσο και η προσωπική μου εμπειρία δείχνει ότι η κατάσταση της απόλυτης νηστείας μόνο με νερό είναι πραγματικά πολύ χρήσιμη για τον οργανισμό. Ας δούμε όμως τώρα τι ακριβώς συμβαίνει στο σώμα ενός ανθρώπου που αποφάσισε να ακολουθήσει αυτή την πρακτική. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που λαμβάνει η χώρα είναι η κατανάλωση γλυκογόνου μέσα στις πρώτες 24 με 48 ώρες. Το σώμα καίει τα αποθέματα γλυκογόνου στο ύπαρ και στους μυς. Στη συνέχεια έρχεται η μετάβαση σε κέτωση, τη δεύτερη και τρίτη μέρα. Το σώμα αρχίζει να καίει λίπος και να παράγει κετώνες για ενέργεια, ιδιαίτερα για τον εγκέφαλο. Και τώρα έρχεται το 10ο καλό, αυτό που όλοι επιζητούμε, η αυτοφαγία, που αρχίζει να συμβαίνει από την τρίτη ημέρα και μετά. Ο οργανισμός αρχίζει να αποδομεί παλιά ή ελαττωματικά κύτταρα και πρωτεΐνες. Η διαδικασία αυτή συνδέεται με τον βαθύ καθαρισμό και την ανανέωση των κυττάρων. Και τότε ξεκινά το πολυπόθητο, για το οποίο πάρα πολλοί από εμάς μιλάμε σε πάρα πολλά από τα βίντεό μας. Η μείωση της φλεγμονής. Γιατί ναι, σημειώνεται μείωση των δικτών της φλεγμονής και η ισορροπία της ενσουλίνης. Έλα μου δε, γιατί να το κάνει κάποιος αυτό? Υπάρχουν κάποια ωφέλη, όπως απώλεια λίπους, ειλικρινά, ναι, μείωση φλεγμονής, ανακούφιση από πόνο και τις αλλεργίες, βελτίωση του ζακχάρου και της πίεσης και πνευματική και ψυχική διάβγεια. Αλλά δεν είναι για όλους και δεν είναι χωρίς ρίσκο, να τα λέμε κι αυτά. Πάμε λοιπόν για πιθανούς κινδύνους και παρενέργειες. Αυτά μπορεί να είναι απώλεια μυϊκής μάζας. Η παρατεταμένη νηστεία μπορεί να οδηγήσει σε σημαντική απώλεια μυϊκής μάζας, γεγονός που αποτελεί ανησυχία για τη μακροχρόνια υγεία. Σύνδρομο επανατροφοδότησης. Η απότομη επαναφορά τροφής μετά από παρατεταμένη νηστεία μπορεί να προκαλέσει σοβαρές μεταβολικές διαταραχές, απαιτώντας ασφαλώς προσεκτική επανατροφοδότηση. Αφυδάτωση και ηλεκτρολιτικές ανισορροπίες. Η έλλειψη τροφής μπορεί να οδηγήσει σε ανισορροπία ηλεκτρολιτών, προκαλώντας συμπτώματα όπως ζάλι και αδυναμία. Οι παραπάνω πιθανές παρενέργειες έχουν παρατηρηθεί κατά τις έρευνες που έχουν γίνει. Εδώ θα μου επιτρέψεις να προσθέσω και μια δική μου προσωπική παρατήρηση. Οι καθηγητές μου ήταν ρωσικής καταγωγής. Αυτοί οι άνθρωποι είναι πολύ συνηθισμένοι σε τέτοιες πρακτικές μέσα από την ίδια τους την κουλτούρα. Πολύ συχνά λοιπόν έκαναν νηστείες 7 και 10 ημερών και κάποιοι από εκείνους έως και 15 μέρες στο σπίτι τους δίχως ιατρική επίβλεψη. Πραγματικά έχαναν βάρος, η επιδερμίδα τους αποκτούσε λάμψη και σφριγγυλότητα, αλλά μόλις 1 με 2 μήνες μετά ξαναέπαιρναν το προηγούμενο βάρος που είχαν και ίσως να έβαζαν και 1 με 2 κιλά επιπλέον. Η προσωπική μου άποψη, καθώς παρατηρούσα αυτούς τους ανθρώπους για περίπου 10 χρόνια, ήταν ότι ο οργανισμός τους μάλλον αποκτούσε μια φοβία υποσιτισμού από αυτή τη συνεχόμενη και παρατεταμένη πρακτική. Έτσι στο τέλος αποφάσισε να κάνει ένα μικρό stop στις καύσεις του, ώστε να υπάρχει απόθεμα για την επόμενη φορά που το άτομο θα έμπαινε και πάλι σε μια τέτοια παρατεταμένη πρακτική απόλυτης νηστείας. Βλέπετε, ο οργανισμός
δεν μπορούσε να ξεχωρίσει ότι το άτομο έκανε μια συνειδητή επιλογή στο να μην τρώει. Νόμιζε ότι κάποια ανωτέρα βία τον υποχρέωνε σε μια τέτοια πρακτική και προκειμένου να τον προστατεύσει, έπαιρνε και αυτό τα μέτρα του. Είμαι της άποψης ότι δεν πρέπει να ζορίζουμε τον οργανισμό μας σε τίποτα και με κανένα τρόπο. Ό,τι και να μας συμβαίνει, όποια αλλαγή και να θέλουμε να πετύχουμε, το καλύτερο είναι να συμμαχίσουμε αρχικά μαζί του, με τον οργανισμό μας δηλαδή, και να τον οδηγήσουμε με έναν ήπιο τρόπο στα αποτελέσματα που επιθυμούμε. Ο ανθρώπινος οργανισμός είναι ένα τέλειο βιοχημικό εργοστάσιο και συνεργάζεται μόνο με την ισορροπία, το μέτρο και τη λογική. Τι θα πρότεινα τώρα εγώ? Αν κάποιος είναι νέος και υγιής, θα μπορούσε να δοκιμάσει μια τριήμερη νηστεία 2 με 3 φορές το χρόνο. Αν κάποιος θέλει να κάνει μια τέτοια νηστεία, αλλά το βρίσκει δύσκολο ή δεν μπορεί για κάποιους λόγους, το καλύτερο που έχει είναι να δοκιμάσει διακεκομένες 24 ώρες. Δηλαδή, να μείνει 24 ώρες χωρίς φαγητό, τη Δευτέρα για παράδειγμα, που υποτίθεται ότι αρχίζουν και οι δίαιτες, και να μείνει και άλλες 24 ώρες χωρίς φαγητό την Παρασκευή. Πιστεύω ότι αυτό, μαζί με την αποφυγή κατανάλωσης επεξεργασμένων τροφίμων, ζάχαρης, αναψυκτικών και αλκοολούχων ποτών, είναι ίσως ο καλύτερος τρόπος για να μένεις πάντοτε σταθερός στο βάρος σου, σύμφωνα με το σωματότυπό σου, αλλά και υγιής, ίσως και μέχρι τα βαθιά σου γεράματα. Η νηστεία με νερό δεν είναι μία μόδα αποτοξίνωσης. Είναι μία επιστροφή σε κάτι πολύ πρωτογενές μέσα μας. Ο ανθρώπινος οργανισμός ξέρει να επιβιώνει, ξέρει να καθαρίζει τον εαυτό του. Εμείς απλώς πρέπει να μάθουμε πότε και πώς να του το επιτρέψουμε. Και προσέξτε, δεν είναι όλα για όλους και να μην είστε της υπερβολής, γιατί τότε μπορεί να γίνει η αληθινή παροιμία που λέει «Πήγα για μαλλί και βγήκα κουρεμένος». Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like, γράψε μου στα σχόλια τη σκέψη σου και πες μου αν μετά από όλη αυτή την παρουσίαση σου περνάει από το μυαλό να κάνεις και εσύ μία δοκιμή με μία τέτοια extreme νηστεία. Και μην ξεχάσεις να κάνεις τα γνωστά. Subscribe, να χτυπήσεις το καμπανάκι για να σου έρχονται οι ειδοποιήσεις, γιατί ο αλγόριθμος είναι αμήλικτος. Έτσι κι αλλιώς κι αυτός έχει να διαχειριστεί εκατομμύρια βίντεο. Και μην ξεχνάς να περιηγηθείς στο κανάλι μου για περισσότερα βιολογικά, υγιεινά, ενεργειακά και γενικά λίγο τρελά θέματα. Να προσέχεις τον εαυτό σου και να μην σπαταλάς το χρόνο σου σε αυτούς που θέλουν να σου τον κλέψουν.